μία κρέμα προσώπου και η Ήλια κρέμα ματιών και το Serum Ήλιος και το Κόκοα. Τι μας κάνουν όλα αυτά μαζί? 2 νέα εκπτωτικά πακέτα. Υπάρχει το πακέτο με τη γαρδένια και φυσικά ένα δεύτερο πακέτο με την Jasmine. Πραγματικά το τελευταίο δίμηνο έχει γίνει κάτι μαγικό και ήθελα να βρω ένα γρήγορο τρόπο να σας ευχαριστήσω. Επίλεξα λοιπόν από όλα όσα μου έχετε πει κατά καιρούς αυτό που μου έχετε ζητήσει περισσότεροι. Ένα πακέτο το οποίο θα έχει 4 προϊόντα. Είναι η πλήρη σειρά των προϊόντων Κάλικα δηλαδή. Θα τα βρίσκετε κανονικά στο e-shop μας, αλλά μέχρι το τέλος Ιουλίου. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το κάνουμε για μεγαλύτερο διάστημα, αλλά να ξέρετε ότι θα έχετε την ευκαιρία να δοκιμάσετε όλα τα προϊόντα μαζί, σε καλύτερη τιμή, με δωρεάν μεταφορικά και για την Ελλάδα και για την Κύπρο και για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένας απλός τρόπος να σας πω ευχαριστώ. Τα θα πέσουν. Έπεσα.